Το μυστήριο των οξέων. Μία ηλιόλουστη μέρα ξημέρωσε στη φρουτοχώρα. Ο detective Poirot βγήκε μια βόλτα στην πόλη για να πάρει λίγο καθαρό αέρα, μέχρι που είδε πολύ κόσμο μαζεμένο. Έτσι πήγε να δει τι συμβαίνει. Τι έγινε? Πώς το έπαθε? Είναι καλά? Ήταν ο κύριος Μαβολαχανούλης, πεσμένος κάτω στο πάτωμα. Φαινόταν πολύ αναστατωμένος. «Τι συνέβη, κύριε Μαβολαχανούλη?» «Κάποιος με χτύπησε, αλλά μέσα στην ταραχή μου δυστυχώς δεν πρόλαβα να δω ποιος ήταν». Ροζοκόκκινο, Αυτό δεν είναι φυσιολογικό για ένα Μαβολαχανούλη σαν και σένα. Κάτι μου θυμίζει όμως αυτή η πληγή». «Το βρήκα», είπε και έβγαλε από την τσέπη του ένα μικρό βαλιτσάκι γεμάτο εργαλεία. Μέσα στη βαλίτσα του υπήρχε ένα περίεργο χρωματιστό χαρτάκι. «Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά. Αυτό το χαρτάκι, όπως και ο Μαβολαχανούλης, είναι αυτό που ονομάζουμε στη χημεία ως δείκτης και μπορεί να αλλάξει χρώμα όταν έρχεται σε επαφή με διαφορετικά υλικά. Αν έρχεται σε επαφή με ένα οξύ, όπως το λεμόνι, το ξύδι, το γιαούρτι και πολλά άλλα, τότε το χρώμα του γίνεται ροζ ή κόκκινο. Αν όμως αγγίξει μια βάση, όπως η σόδα, το σαπούνι ή το απορρυπαντικό ρούχων, τότε το χρώμα γίνεται πράσινο ή μπλε. Για πάμε να λύσουμε επιτέλους το μυστήριο». Ο Poirot πλησίασε σιγά σιγά το χαρτάκι δείκτη στην πληγή του Μαβολαχανούλη. Πλέον ήταν ολοφάνερο τι είχε συμβεί. «Αχά», είπε ο Poirot. «Αυτό είναι ξεκάθαρα έργο κάποιου που έχει οξύ. Αλλά ποιος στη φρουτοχώρα μπορεί να είναι τόσο οξυνός?» Οι μάρτυρες κοιτάχτηκαν μεταξύ τους και μια φωνή ακούστηκε δειλά από το πλήθος. Ήταν η κυρία Πορτοκαλένια. «Αν δεν με γελούν τα ματάκια μου, είδα τον κύριο Λεμονί να φεύγει βιαστικά από εδώ πριν λίγα λεπτά». Ο Poirot έτριψε το πηγούνι του. «Ο Λεμονής. Πρέπει να τον βρούμε». Ο detective άρχισε να ψάχνει στους δρόμους της φρουτοχώρας, ρωτώντας αν κάποιος είχε δει τον Λεμονί. Τελικά τον εντόπισε κοντά στη Λεμονολεμονάδα, ένα μικρό καφέ που ήταν το αγαπημένο του. «Λεμονί, πρέπει να μιλήσουμε», είπε ο Poirot με σταθερή φωνή. Το Λεμόνι, φανερά ταραγμένο, κοίταξε γύρω του. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Ήταν ατύχημα, σας το ορκίζομαι». «Ατύχημα? Δηλαδή παραδέχεσαι ότι ήσουν εκεί?» ρώτησε ο Poirot. Το Λεμόνι έσκυψε το κεφάλι του. «Αχ, ήμουνα εκεί, ναι. Έτρεχα να προλάβω να παραδώσω λίγο χυμό στην καροτόσουπα και χωρίς να το θέλω, χτύπησα κατά λάθος τον κύριο Μαβολαχανούλη. Δεν πρόλαβα να του ζητήσω συγγνώμη και μετά τρόμαξα και έφυγα». Ο Poirot χαμογέλασε. «Καταλαβαίνω. Το οξύ σου προκάλεσε το πρίξιμο στον κύριο Μαβολαχανούλη. Αλλά ευτυχώς μπορούμε να το φροντίσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε μια βάση για να εξουδετερώσουμε το οξύ και όλα θα πάνε καλά». Γύρισαν όλοι στον κύριο Μαβολαχανούλη, όπου ο Poirot έφτιαξε γρήγορα ένα διάλειμμα με σόδα και νερό. Όταν το έριξε στην πληγή, το πρίξιμο υποχώρησε και ο πόνος μειώθηκε. Στο τέλος, το Λεμόνι ζήτησε συγγνώμη από τον κύριο Μαβολαχανούλη, ο οποίος τον συγχώρεσε, και με αυτή τη μικρούλα περιπέτεια όλοι οι κάτοικοι της φρουτοχώρας έμαθαν για τα οξέα, τις βάσεις και τη σημασία του να λύνει τα προβλήματα με λογική και συνεργασία. Να το θυμάστε αυτό, παιδιά. Τα οξέα, όπως αυτά του λεμονιού, μπορούν να εξουδετερωθούν με βάσεις, όπως η σόδα. Η χημεία μας βοηθάει να λύσουμε προβλήματα ακόμα και στα πιο απλά και καθημερινά μας προβλήματα. Και μην ξεχνάτε, η ειλικρίνεια είναι πάντα η καλύτερη λύση.